Το επόμενο αγώνισμα είναι 400 μέτρα των ανδρών. Βλέπετε εδώ τον Σταματελόπουλο από το Δοδόνι Ιωαννινών. Βλέπετε και την επίδοση με την οποία πέρασε στο τελικό του αγωνίσματος. Ο Ρούτας εδώ είναι αθλητής του Ηρακλή Θεσσαλονίκης, 22 ετών. Είναι πολύ καλός αθλητής στο κλειστό στίβο. Στον ανοιχτό δεν έχει δείξει το ίδιο καλός, όχι πως είναι άσχημος αθλητής, αλλά θα μπορούσε να κάνει πολύ καλύτερες επιδόσεις. Ο Γράβαλος είναι ο αθλητής που είναι το φαβορί για να κερδίσει την πρώτη θέση εδώ και την καλύτερη επίδοση εφέτος στην Ελλάδα. Έχει τρέξει την απόσταση σε 47-21, είναι από τη Θεσσαλονίκη, ανήκει στον Πανελλήνιο. Έχει κάνει και πολύ καλύτερες επιδόσεις από αυτή. Ο Μελαχρινούδης, επίσης του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου, βλέπετε ότι πέρασε με 47-91 σήμερα το πρωί στον προκομματικό που πήγε γρήγορα. Ο Μελαχρινούδης, ο οποίος έχει κάνει 47-91. 48-19 έκανε ο Δαρδανελιώτης, που είναι αθλητής του Μέγα Αλέξανδρου. 48-23 είχε φετινή ατομική επίδοση. Ο Κυριακίδης εδώ είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Το 47-44 με το οποίο πέρασε το τελικό του αγωνίσματος δεν λέει τίποτα, έχει κάνει 46-25. Ο Ντοβόλης του Ηρακλή Θεσσαλονίκης 47-35 είναι το ρεκόρ του, 48-78 έκανε για να περάσει. Και ο Βογιατζής του Ηρακλή Θεσσαλονίκης, που τον βλέπετε να τρέχει στην εξωτερική. Καλύτερη επίδοση φέτος στην Ευρώπη, το 45-14 του Μπίκχαμ της Μεγάλης Βρετανίας. Το όριο για να τρέξει κάποιος στους πανευρωπαϊκούς αγώνες που έχει θεσπιστεί είναι τα 46 δευτερόλεπτα και το χαμηλό τα 46-30. Στο μήκος που έχει ξεκινήσει πριν από λίγο, την καλύτερη επίδοση την έχει πετύχει η Χριστοφορίδου με 6.03. Η Γαλένη στην προσπάθεια την οποία είδαμε, και 400 μέτρα. 400 μέτρα λοιπόν. Το Πανελλήνιο ρεκόρ είναι πολύ μεγάλο, 45-11 του Ρέγα από το 2006. Δύσκολο να το πετύχει κάποιος αθλητής. Ο Γράβαλος με το Μελαχρινούδη πάνε πολύ δυνατά, όπως και ο Κυριακίδης, ο οποίος έχει ήδη φτάσει τους δρομείς που ήταν μπροστά του και τους έχει περάσει. Πάει εξαιρετικά γρήγορα και θα μπει εκείνος στην πρώτη τελική ευθεία, ή ο Γράβαλος, για να δούμε πώς θα τερματίσουν οι δρομείς. Μπήκε ο Κυριακίδης. Ο Κυριακίδης με διαφορά στην τελική ευθεία. Ο Γράβαλος προσπαθεί να ανέβει. Ο Γράβαλος ανεβαίνει. Γίνεται μάχη για την τρίτη θέση. Γράβαλος, Κυριακίδη. Γράβαλος είναι πολύ δυνατός και έρχεται για να κερδίσει την πρώτη θέση. 47-04 τελικά γράφει το χρονόμετρο για εκείνον, και βέβαια είναι η φετινή καλύτερη επίδοσή του, αλλά μακριά από τα ατομικά του ρεκόρ, μακριά από τις καλύτερες επιδόσεις τις οποίες έχει σημειώσει στο παρελθόν. Ο Γράβαλος τον ξαναβλέπουμε εδώ, καθώς έρχεται πολύ δυνατά, καθώς έχει μπει πρώτο στην τελική ευθεία ο Κυριακίδης, αλλά δεν θα μπορέσει, δεν θα αντέξει να κρατήσει μέχρι τέλος για να πετύχει αυτός την καλύτερη επίδοση, για να κερδίσει αυτός την πρώτη θέση. Τις καλύτερες επιδόσεις ο Γράβαλος τις έχει σημειώσει το 2000.